στον κουτί καμίζουν. Βασικά εγώ τον βλέπω. Ούτε εγώ τον βλέπω το μαλάκα. Από πάνω είναι. Τι είναι, άψε. Πίσω ανάμεσα στο δέντρο είναι. Πρέπει να έρθει πιο κάτω ρε μαλάκα, δεν φτάνει το zoom. Αυτό είναι. Κάτω πλατάνει. Νάτος. Μαλάκα είναι τρελός. Φωτογραφία έβγαλε μαλάκα. Μπορεί ψαριδιάρη τι κάνει ρε μαλάκα. Είναι τρελός ρε μαλάκα. Δεν νιώθει. Πάμε να φέρουμε νερό. Νίκο, πάμε να φέρουμε νερό ρε. Νίκο. Έλα λίγο με το τηλέφωνο να το πάρω εγώ τώρα. Πάρ' το κανάκι, πάρ' το κανάκι. Πάρτε και τα δύο. Μαλάκες! Μαλάκες τρακάρατε! Μαλάκες! Τους σε λέω πάρτε ρε βλάκα! Πρέπει να το βάλεις μπρος το ρε μαλάκα! Ω καρναβάλια που είστε! Φέρ' το λίγο σε μένα! Και τράβα λίγο βίντεο έλα! Άντε ρε μαγιάτε! Βάλε εκεί απέναντι! Torto! Θα σκοτώσει κανένα ο μαλάκας! Όχι μετά! Τι πάει ο μαλάκας! Μαγκή! Μόλις σου πάτε να πεις Νίκο! Φέρνει σε μένα! Μαλάκα τον κυνηγάει, είναι ηλίθιος. Τον κυνηγάει, δεν το πιστεύω. Οχ. Α, εντάξει. Τι παλεύει.